Α, το Ντουμπάι. Ωραία. Να βάλουμε ταξίδι. Ταξίδι, βεβαίως. Ωραία. Τι άλλο. Πού να Ήλιος. είναι, Α, δεν είναι... Θα το πω. Πες το. Στην Αμερική. Δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Το είπα. Πώς λέμε την Αμερική, όλο το όνομα. Είπα. Που σημαίνει, Ηνωμένες κράτα το. Και πού σε πάει αυτό τώρα, πέρα από την Αμερική, πού αλλού σε πάει? Ηνωμένο Βασίλειο. Όχι, αλλού Πού δεν με πάει. δεν σε πάει. Πώς λέγεται αυτή η πίτα που βάζουμε, όχι τορτίγια, η άλλη? Αραβική. Αυτό. Ηνωμένο. Να, Ηνωμένη. Ηνωμένα Αραβικά κράτη. Τι. Όχι κράτη, δεν είναι κράτη. Την Οδύσσια την έγραψε ο... Αιγύπτης. Όχι, ο Ηλίτης, Τι έχω την πει τώρα? Ιθάκη. Έχω κολλήσει τώρα. Στο σχολείο αυτά τα δύο έπι τα έπι του... Ομήρου. Μπράβο. Όμηρος. Θα το αλλάξουμε λίγο την αρχή. Ναι. Δεν το θέλω το όμικρον, θέλω άλλο φωνή. Πώς θα το αφήσουμε εντελώς, Ναι. θα το αφήσουμε